Γεια σας φίλοι μου, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μας βίντεο. Λοιπόν, μετά από πάρα πολλές ερωτήσεις που είχα από εσάς, το ερώτημα που μου θέτετε όλοι είναι πλαστικές ή ξύλινες κυψέλες. Είναι ένα βαρύ ερώτημα, το ρωτάει πολλοί κόσμος. Θέλει να μάθει ποια είναι η άποψή μας. Εγώ θέλω να σας πω 5 πράγματα. Καταρχάς, έχουμε δύο σχολές. Έχουμε τη σχολή της Αυστραλίας και τη σχολή του Καναδά. Η σχολή της Αυστραλίας χρησιμοποιεί την πλαστική και η σχολή του Καναδά χρησιμοποιεί την ξύλινη. Αν λοιπόν κάποια από τις δύο σχολές, ή μάλλον αν κάποια από τις δύο ήταν καλύτερη από την άλλη, όλη η αγορά θα είχε πάει εκεί. Το ότι δεν πάει όλη η αγορά εκεί σημαίνει ότι όντως τελικά δεν είναι κάποια με μεγάλη διαφορά καλύτερη από την άλλη. Τώρα, σε αυτό το βίντεο δεν θέλω να μιλήσω για τις εταιρείες που είναι στην Ελλάδα, γιατί όπως καταλαβαίνετε οι εταιρείες έχουν τα συμφέροντά τους, έχουν τις πωλήσεις τους, έχουν τον τρόπο που διαχειρίζονται τις κυψέλες και εγώ απλά δεν θέλω να μπω στα πόδια τους και να δημιουργήσω προβλήματα σε κανέναν, ούτε σε αυτούς που εμπορεύονται τις ξύλινες, αλλά ούτε και σε αυτούς που εμπορεύονται τις πλαστικές. Μπορώ όμως να πω μερικές απόψεις, μερικές εμπειρίες και μερικά πράγματα όπως τα σκέφτομαι εγώ με το δικό μου το μυαλό. Θα έλεγα λοιπόν ότι αρχικά, ας πούμε ότι εάν ασκούμε την επαγγελματική μελισσοκομεία μας ενδιαφέρει κυρίως το κόστος. Το κόστος μιας πλαστικής κυψέλης διπλής είναι περίπου στα 62 ευρώ. Ενώ το κόστος μιας ξύλινης διπλής κυψέλης είναι περίπου στα 35 ευρώ. Αυτό τώρα, 35 ευρώ έτσι όπως τη φτιάχνω εγώ. Αυτό τώρα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είναι σχεδόν η διπλή τιμή. Και είναι απαγορευτικό να πάμε στην πλαστική, ενώ ας πούμε στην ξύλινη θα κάνουμε αυτή τη δουλειά με τα μισά λεφτά. Ιστορικά οι μέλισσες, πάντοτε από τους αρχαίους χρόνους, ήταν είτε σε βράχια είτε σε κορμούς δέντρων. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το σπίτι τους από τη φύση τους το φτιάχνουν με υλικά τα οποία υπάρχουν στη φύση. Το πλαστικό, όπως γνωρίζουμε, είναι ένα τεχνικό υλικό το οποίο η ανθρωπότητα έφτιαξε τα τελευταία 100 χρόνια χάρη στο πετρέλαιο. Και επειδή το πετρέλαιο έχει συνέχεια ανωδική τάση, η τιμή του πλαστικού συνέχεια θα αυξάνει. Αλλά εάν το δούμε και από οικολογικής απόψεως, το πλαστικό δεν διασπάται από το περιβάλλον εύκολα και αυτό δημιουργεί προβλήματα στις επόμενες γενιές που έρχονται μετά από εμάς. Ενώ αντίθετα το ξύλινο μπορούμε να το κάψουμε στο τζάκι μας και να ζεσταθούμε κάποιον χειμώνα. Και πολύ σωστά θα μου πείτε όμως κόβουμε τα δέντρα. Αυτό θα ίσχυε πριν λίγα χρόνια, πριν η ανθρωπότητα αποκτήσει μια συνείδηση και σταματήσει να αποψηλώνει, γιατί έχει σταματήσει να αποψηλώνει τα δέντρα με αυτό το ρυθμό, απλά μεγαλώνει σε διάφορες περιοχές ξυλία η οποία προορίζεται για αυτή τη δουλειά. Έτσι λοιπόν η ανθρωπότητα έχοντας πάρει το μάθημά της, προχωράει και δημιουργεί τις συνθήκες για να έχει την ξυλία που χρειάζεται για την παραγωγή της. Ενώ στο πλαστικό εξακολουθεί να παραμένει ότι αυτό κάπου θα είναι δύσκολο να πεταχτεί. Τώρα, θέλω να πω επίσης ότι και το κράτος μας επιδοτεί για τους επαγγελματίες μελισσοκόμους, διότι υπάρχει η άποψη ότι θα χαλάσουν γρήγορα οι ξύλινες. Ναι, ωραία, μπορεί να χαλάσουν σε 10 χρόνια, όμως το κράτος μας κάθε χρόνο μας δίνει μια επιδότηση για καινούριες κυψέλες, μας επιδοτεί το 10%, που σημαίνει ότι σε 10 χρόνια όλες μας τις κυψέλες το κράτος θα μας τις αλλάξει. Άρα λοιπόν άλλος ένας λόγος για να έχουμε την ξύλινη κυψέλη είναι αυτός. Εγώ τώρα τι χρησιμοποιώ? Εγώ όπως σας έχω δείξει χρησιμοποιώ ξύλινο πάτωμα για γονοφολιά είτε για όροφο, πλαστικό ανοιχτό πάτο και από πάνω βάζω ένα τροφοδότη πλαστικό και ένα καπάκι ξύλινο. Ο ανοιχτός πάτος είναι και το μεγάλο κλειδί, δηλαδή είτε αγοράσετε πλαστική είτε αγοράσετε ξύλινη, ο ανοιχτός πάτος πιστεύω ότι είναι απαραίτητος. Είναι καλύτερο να είναι πλαστικός, γιατί μπορούμε να τον μπλένουμε πιο γρήγορα, ενώ το ξύλινο με το φλόγιστρο αργά ή γρήγορα θα τον χαλάσουμε. Άρα λοιπόν εγώ προτιμώ πλαστικό ανοιχτό πάτο, δεν με ενδιαφέρει η εταιρεία και οι δύο καλό πάτο έχουν. Το μπλένουμε πιο γρήγορα, όλες οι βρωμιές πέφτουν από τις τρύπες κάτω. Έχει ένα ελάττωμα ότι πέφτει και η γύρι και όταν πέφτει η γύρι τη χάνουν οι μέλισσες, αλλά παρόλα αυτά τα ωφέλη που έχουμε είναι πολύ περισσότερα με τον ανοιχτό πάτο. Επίσης όταν οι μέλισσες τρίβονται μεταξύ τους, είτε το χειμώνα είτε γενικότερα, κάποια βαρόα πέφτει και αυτή η βαρόα πέφτει από τις τρύπες του ανοιχτού πάτου και πέφτει κάτω στο χώμα. Τα έχω ξαναπεί, αλλά τα ξαναλέω για όσους δεν έχουν δει αυτό το βίντεο.
το προηγούμενο με την κυψέλη. Τώρα, θέλω να πω επίσης ότι χρησιμοποιώ το ξύλινο όροφο και από πάνω χρησιμοποιώ το κλασικό καπάκι. Εάν έχω κάνει λάθος το καπάκι, ίσως θα ήταν καλύτερο ένα πλαστικό ή ένα ξύλινο με καλή μόνωση. Απ' την άλλη, επειδή χρησιμοποιώ τον πλαστικό τον τροφοδότη, μου κάνει αυτή τη δουλειά από μέσα και έτσι δεν είχα ανάγκη μέχρι τώρα να αλλάξω τα καπάκια μου. Άρα λοιπόν εγώ έχω φτιάξει μια κυψέλη η οποία χρησιμοποιεί και πλαστικά μέρη αλλά και ξύλινα μέρη. Πολλοί υποστηρίζουν ότι κρατάει καλύτερη θερμοκρασία σε μερικές περιόδους η πλαστική και σε μερικές περιόδους η ξύλινη. Ισχύουν αυτά. Αλλά το τέλειο σενάριο θα ήταν να είχαμε και τις δύο. Αλλά δεν γίνεται να έχουμε ειδική περίοδο τις πλαστικές και μετά να μεταγγίζουμε στις ξύλινες και τούμπαλιν, οπότε αυτό δημιουργεί ένα θέμα. Θέλω να πω επίσης για τις πλαστικές ότι έχουν φτιάξει, βέβαια αυτό υπάρχει και στις ξύλινες, αλλά στις πλαστικές λειτουργεί πιο εύκολα και πιο ωραία. Λένε τα βιβλία ότι το χειμώνα τα μικρά μελίσια τα ενώνουμε με τα μεγάλα για να σωθούν. Εγώ διαφωνώ πλήρως με αυτό και θα σας πω ότι τα μικρά μελίσια τα βάζουμε σε κάποιες πλαστικές κυψέλες που τις χωρίζουμε σε 2 ή σε 3 μέρη. Δηλαδή μπορούν να συνυπάρχουν 2 ή 3 βασίλισσες με ένα κάθετο διάφραγμα κλειστό εντελώς, δεν περνάει ούτε μέλισσα ούτε τίποτα. Μπορούν να συνυπάρχουν λοιπόν 2 ή 3 μελίσια το χειμώνα, να ζεσταίνονται, να μοιράζονται από κοινού τη φωλιά. Η βασίλισσα να μην έρχεται σε επαφή με τις άλλες βασίλισσες και έτσι αυτά τα μελίσια κρατούν μια σταθερή θερμοκρασία πολύ καλή. Εγώ λοιπόν στο ένα μελισσοκομείο, παύλα νοσοκομείο που έχω τα προβληματικά μου μελίσια, χρησιμοποιώ τέτοιες κυψέλες πλαστικές που μπορώ να τις σπάσω σε 2, σε 3, ίσως και σε 4 κομμάτια, αλλά το καλύτερο είναι να σπάνε μέχρι 3. Τι γίνεται τώρα με αυτό? Οι πλαστικές κυψέλες σε αυτό είναι πολύ καλύτερες, διότι κάνουμε αυτή τη δουλειά απλά τοποθετώντας αυτό το τοίχο ουσιαστικά σε ειδικές σχισμές που έχει φτιάξει ο κατασκευαστής. Ενώ στις ξύλινες θα πρέπει να φτιάξουμε εμείς μόνοι μας τις ξύλινους αυτούς τοίχους και να τους τοποθετήσουμε και υπάρχουν προβλήματα. Έτσι λοιπόν, καταλήγω και θέλω να σας πω ότι και τα δύο χρειάζονται στη μελισσοκομεία. Αλίμονο αν ήταν όλα μαύρα ή όλα άσπρα. Πάντοτε στη ζωή μας υπάρχει και το γκρι, οπότε επιλέγουμε ανάλογα τη χρήση που θέλουμε να κάνουμε και το αντίστοιχο υλικό. Ευτυχώς που υπάρχουν και τα δύο υλικά και έτσι μπορούμε να αποφασίσουμε ποιο από τα δύο θα μας κάνει. Εγώ σας είπα την άποψή μου, η άποψή μου είναι προσωπική μου, κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να τη δεχτεί, είμαι σίγουρος ότι θα υπάρχουν και άλλες. Ελεύθεροι είμαστε να έχουμε όλες τις απόψεις μας. Σας αρέσουν τα βίντεο, συνεχίζετε, γράφεστε. Απλά είχατε κάνει πάρα πολλά αιτήματα και έπρεπε να σας τα απαντήσω. Αυτή είναι η άποψή μου. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Γεια σας.